Αυτά από τον Απόστολο Παπουτσάκη, ο οποίος έκανε τη διαδρομή από το Ηράκλειο για να δώσει το παρόν στη σειρά των τελικών. 1-1 σετ και πλέον 8-9. Έχανα, προσπέρασαν οι Νικολαίδου με την Χούντα και τώρα η διαφορά είναι στον πόντο. Και μετά τους 10 θα έχουμε μια πιο ασφαλή εκτίμηση από Έφη και Βάσο, Βάσο και Έφη που σχολιάζουν για την όβα των τελικών των γυναικών στον τρίτο σταθμό Masters. Εδώ η ευκαιρία είναι ισοφάρισης τώρα σε κόντρα επίθεση με την Κις να πλασάρει για την Νικολαίδου με την εμπειρία της να μένει στο φιλέ και να βάζει τα χέρια της σωστά. Φάση διαρκείας καταλήγει με τη Δηλαβέρη να απαντά στη Χούντα που έξυπνα με γροθιά χτύπησε, η Δηλαβέρη σοφάρισε. 9-9. Τι λάθος έγινε? Ποια χρεώνεται το λάθος? Να πούμε ότι το σωστό το έκανε η Αθηνά καλύτερα, γιατί πραγματικά έκανε φοβερή κοντραμπάλα. Εγώ αυτό που θέλω να πω για την Κατερίνα και τη Μαριάννα είναι ότι επιτέλους πρέπει να αλλάξουν τακτική, να δοκιμάσουν και την Κάταλιν που είναι ξεκούραστη τόση ώρα και είναι εκτός ρυθμού, γιατί η Αθηνά τα καταφέρνει μια χαρά. Και όχι μόνο αυτό, η Αθηνά έχει κάνει ήδη συνεχόμενα πλασέ. Εγώ επιμένω. Δεν πρέπει να μένει η Κατερίνα στο μπλοκ. Αν θέλει να πάρει πιο εύκολα και πιο ανέξοδα, όπως λέει η Έφη, με οικονομία δυνάμεων, το πόντο. Συμφωνώ. 9-10. Η Κις υποδοχή. Έφυγε τώρα η Νικολαίδου, αλλά το διαγώνιο της Κις πήγε στη Χούντα. Η κόντρα επίθεση δίπλα από τη γραμμή 9-11. Εδώ έκανε το σωστό να φύγει, αλλά το πλασέ πήγε στην συμπαίκτριά της που ήταν ούτως ή άλλως στη σωστή θέση. Δεν άλλαξε δηλαδή την ισορροπία στην πίσω ζώνη. Προβάδισμα με 2 τώρα στο 11-9. Το αντίθετο έκανε και η Κάταλιν. Έμεινε στο φιλέ, ενώ η Μαριάννα δεν είχε καλό approach και ήταν σίγουρο ότι θα κάνει πλασέ. Νικολαίδου έκανε ένα βήμα πίσω, εκεί πέρασε πάλι στην Χούντα. Ευκαιρία για το 12-9 με πλασέ στους 3. Μοιάζει απογοητευμένη η Αθηνά Δηλαβέρη από την προσπάθεια στο τρίτο σετ και μετά την ανατροπή. Αυτή η διαφορά των 2 πάει στους 3, δυσκολεύει πολύ τώρα το έργο της. Αν μπορούσε να μας ακούσει η Κάταλιν θα ήταν ότι πρέπει να φύγει από το φιλέ όταν είναι η Μαριάννα. Γιατί η Μαριάννα δεν απειλεί με πολύ δυνατές επιθέσεις. 16 η πόντι της Νικολαίδου, στη γραμμή φάνηκε. Είναι μέσα η μπάλα, αυτή είναι η αίσθηση, out έδωσε. Ο επόπτης το δέχεται ο Πέτρος Κουτσής από τη Λαμία, ο Τάσος Μενεσλής είναι δεύτερος από τον Πειραιά. Νομίζω ότι είναι στη γραμμή η μπάλα, έτσι φάνηκε από εδώ ότι αναπήδησε. Κατεβαίνει τώρα ο πρώτος από τη Λαμία, για να το δούμε. Εμένα από εδώ μέσα μου φάνηκε, αλλά δεν ξέρω αν... Από εδώ φάνηκε μέσα, βέβαια δεν είμαστε... Σίγουρα ο διαιτητής εκεί έχει καλύτερη άποψη. Ο κόσμος λέει μέσα. Out θα πει στη Δηλαβέρη. Νομίζω ότι είπε ότι η μπάλα είναι έξω, γι' αυτό και θα πάει τώρα στον Λαμιό του διαιτητή για να διαμαρτυρηθεί. Κανονικά δεν χάνεται αυτό το πλεονέκτημα στο σκορ. Τι λες? Από αυτή την κάμερα... Δεν πρέπει να χαθεί, η αλήθεια είναι αυτή, αλλά... Ήταν πολύ κρίσιμο αυτό το σημείο. Βεβαίως. Από την κεντρική κάμερα φαίνεται ότι η μπάλα είναι έξω. Όπως και να έχει διαφορά στους 4 και εκεί πέρασε για το 10-13. Η Αθηνά δείχνει να το διασκεδάζει πάρα πολύ όμως. Είναι χαρούμενη έστω και αν χάνει 13-10. Η ψυχούλα της το ξέρει. Να μην μπορώ να γελάσω τόσα χρόνια όταν παίζω με τίποτα Βάσο. Το πλασέ της Νικολαίδου, εδώ πήγαν και οι δύο για την άμυνα. Ήταν δύσκολο να βγει άμυνα εδώ, αλλά αντέδρασε σωστά τώρα η Κάταλιν. Αντέδρασε σωστά. 4 ευκαιρίες για να πανηγυρίσουν τον πρώτο εφετινό τίτλο η Κατερίνα Νικολαίδου με τη Μαριάννα Χούντα. Για να αλλάξει δηλαδή στις γυναίκες το δίδυμο στην κορυφή, 3 διαφορετικά ζευγάρια στο 1 της κατάταξης. Πολύ ωραία. Αμφίροπο πρωτάθλημα δηλαδή. Αμφίροπο. Οι νικήτριες της Κεραμωτής είναι πλέον με την πλάτη στον τοίχο. Οι νικήτριες της Νάξου έφυγαν στα ημιτελικά από την Κεραμωτή, στα ημιτελικά από την Αγία Γαλήνη. Η Πολακίτσου με την Αρετή Τέζα. 11-14.
Με εξαιρετική άνεση η Κάταλιν, έτσι είναι και ξεκούραστη. Εξαιρετική άνεση όταν η διαφορά πήγε στα ύψη. Και σε σημείο που μοιάζει... Έχει μοιάζει δίκιο, αλλά δύσκολο. δεν την έχουν δοκιμάσει. Δύο φάσεις πήρε μόνο στο τρίτο σετ, στο 13 και στο 14. Έκανε όμως δύο κρίσιμες επιθέσεις πάνω στην άμυνα. Δύο κρίσιμες που έπρεπε ας πούμε, να τις τελειώσει ενώ ήταν ξεκούραστη πολύ πιο εύκολα. Το θυμάμαι γιατί ήταν Κατάλαβα. γύρω στο 10. Επίθεση για τον τίτλο. Τελειώνει το μάτς η Μαριάννα Χούντα. Τελειώνει το μάτς με 15-11. Η Μαριάννα Χούντα και η Κατερίνα Νικολαίδου θα νικήσουν 2-1 την Αθηνά Δηλαβέρη και την Κάταλιν Κις και πλέον θα πάρουν τη σκητάλη από Αθηνά και Κάταλιν, τις νικήτριες δηλαδή στην Κεραμωτή. Τρίτο διαφορετικό δίδυμο, το νούμερο 1 της κατάταξης. Σε μάτς που πήγε στα 3 σετ, μόλις το έκτο εν αντιθέσει